Η προπαίδεια είναι σαν μια μεγάλη περιπέτεια που μας προετοιμάζει για την εκπαίδευση. Είναι σαν να φτιάχνουμε τα εργαλεία μας για να αντιμετωπίσουμε τα νέα πράγματα που θα μάθουμε. Ας μιλήσουμε για τους αριθμούς 2, 4, 5 και 10. Ας αρχίσουμε με τον αριθμό 2. Προσπαθήστε να φανταστείτε πώς μπορούμε να διπλασιάσουμε έναν αριθμό. Πόσα δάχτυλα έχουμε στα χέρια μας. Αν προσθέσουμε ένα δάχτυλο ακόμα, τότε πόσα θα γίνουν. Αυτό είναι το διπλάσιο του 2, όπως γράφει στην πρώτη γραμμή του πίνακα. Τώρα τι θα γίνει αν σε αυτά τα 2 δάχτυλα προσθέσεις ακόμα 2. Αν απάντησες 4, τότε έχεις δίκιο. Προσπάθησε με τον ίδιο τρόπο να συμπληρώσεις ολόκληρο τον πίνακα. Ας προχωρήσουμε τώρα στον αριθμό 4. Παρομοίως με το 2, χρησιμοποιήστε τα δάχτυλά σας για να δείτε ποιο είναι το διπλάσιο και το τριπλάσιο του 4. Παρατηρήσατε ότι το τετραπλάσιο του 2 είναι το ίδιο με το διπλάσιο του 4. Γνωρίζοντας λοιπόν αυτό, συμπληρώστε τον πίνακα του 4 μόνοι σας. Συνεχίζοντας, μπορούμε να εξετάσουμε τον αριθμό 5. Πόσα δάχτυλα έχουμε στο ένα χέρι και πόσα στα 2 μας χέρια. Βλέπετε λοιπόν ότι όπως με το 2 και το 4, οι αριθμοί 5 και 10 συνδέονται με τον ίδιο τρόπο. Προσπαθήστε λοιπόν να ολοκληρώσετε τους πίνακες του 5 και του 10 μόνοι σας. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.